Γεια σας, είμαι ο Παπάς ο Νίκος, είμαι ο στενός συνεργάτης του Αλέξη του Κάπα. Εδώ σε αυτό το σημείο θα σας μάθω μερικά πράγματα για το site και συγκεκριμένα για τις τελευταίες αλλαγές που κάναμε. Δηλαδή θα σας κάνω μια γρήγορη εκπαίδευση πώς να αλλάξετε τα προτινόμενα που εμφανίζονται στην αρχική σελίδα. Επίσης και το βίντεο που το θέλατε να εμφανιστεί στο site σας. Είναι πάρα πολύ εύκολο. Πηγαίνουμε στην διαχείριση, από τις επεκτάσεις πατάμε modules. Εδώ εμφανίζονται όλα τα modules που λειτουργούν αυτή τη στιγμή στο site. Πηγαίνουμε στα προτινόμενα, επεξεργασία και από την επεξεργασία εδώ πατάμε π.χ. το πρώτο γράμμα ενός προϊόν. Ας υποθέσουμε ότι το προϊόν που θέλουμε να προσθέτουμε ξεκινάει από α, πατάμε α και στη λίστα μας εμφανίζονται όλα τα προϊόντα που ξεκινάνε από α. Μπορείτε επίσης να χρησιμοποιήσετε και 2 και 3 πρώτα γράμματα ενός προϊόν για να εμφανιστεί πιο εύκολα. Λοιπόν, επιλέγουμε π.χ. το Anne Marie εδώ. Το βλέπετε και στη λίστα που έχει προσθεθεί και κάνουμε αποθήκευση. Μετά από αυτό πηγαίνουμε στο site για να δούμε αν η αλλαγή μας έχει πραγματοποιηθεί. Και αν δείτε εδώ, το Anne Marie έχει εμφανιστεί στην αρχική σελίδα. Με τον ίδιο τρόπο μπορείτε να αφαιρέσετε και κάποιο προϊόν, προτινόμενα, επεξεργασία και απλά πατάτε εδώ το κουμπάκι, το πλην. Μετά από κάθε αλλαγή που κάνετε, μην ξεχάσετε να κάνετε αποθήκευση. Είναι απαραίτητο. Πάμε τώρα να αλλάξουμε και το βίντεο το οποίο εμφανίζεται στην αρχική σελίδα. Πρωτίστως ανοίγουμε το βίντεο μας στο YouTube, π.χ. εγώ το έχω ανοίξει εδώ πέρα. Αντιγράφουμε μόνο τον κώδικα εδώ μετά το ISO, κάνουμε αντιγραφή, πηγαίνουμε πίσω στα modules, επιλέγουμε Video and Photos σε αυτό το σημείο, επεξεργασία. Εδώ θα δείτε και τις 3 γλώσσες που εμφανίζεται το βίντεο. Πάμε να το αλλάξουμε στα ελληνικά, πατάμε Source, επιλέγουμε τον κώδικα που εμφανίζεται εδώ στο URL του βίντεο. Ας υποθέσουμε ότι αυτό είναι το παλιό, το διαγράφουμε και κάνουμε επικόλληση, αλλά επειδή στις διαχειρίσεις απαγορεύεται το copy-paste με το mouse, χρησιμοποιούμε πάντα Ctrl-V. Να το ξέρετε αυτό, Ctrl-V. Και έτσι κάνουμε σε όλες τις γλώσσες. Αγγλικά, Source, διαγράφουμε τον κώδικα εδώ και κάνουμε επικόλληση Ctrl-V. Συγγνώμη, Ctrl-V. Και στα γαλλικά, Source, διαγράφουμε τον κώδικα εδώ, Ctrl-V. Μετά από αυτό, αποθήκευση. Είναι πολύ σημαντική αυτή η κίνηση. Λοιπόν, πιστεύω να τα έχετε καταλάβει. Οτιδήποτε χρειαστείτε μπορείτε να επικοινωνήσετε με τον Αλέξη. Γεια σας από μένα.